Η πόλη των Χανίων αποτελεί πάντα ένα σταυροδρόμι πολιτισμών. Είναι μια όμορφη πόλη, πλούσια σε πολιτιστική κληρονομιά, αλλά και με χαρακτηριστικά σύγχρονης αστικής ευρωπαϊκής πόλης. Η ιδιαίτερη προτεραιότητα του Δήμου Χανίων είναι η αύξηση της βιώσιμης ανάπτυξης στο κέντρο, που θα μεταμορφώσει το βαρύ αστικό χαρακτήρα σε μια πράσινη βιώσιμη πόλη. Συγκεκριμένα σήμερα, προβλήματα όπως το κυκλοφοριακό, το πάρκινγκ και ο χαμηλός αριθμός σπιτιών σε σχέση με τα εμπορικά κτίρια στο κέντρο δημιουργούν έλλειψη πρασίνου, κήπων και φυτών, ενώ τα πάρκα αναψυχής βρίσκονται κατά κύριο λόγο έξω από το κέντρο και καθιστούν την πόλη αστική θερμική νησίδα. Η θερμοκρασία κυμαίνεται σε υψηλότερα από 35 βαθμούς Κελσίου επίπεδα κατά την τουριστική περίοδο, όπου και φιλοξενεί περισσότερους από 350.000 κατοίκους και επισκέπτες. Στο πλαίσιο των δράσεων βιώσιμης αστικής ανάπτυξης, η Κίδων ΑΕ συμμετέχει και στο ευρωπαϊκό πρόγραμμα Just Nature. Η Κίδων ΑΕ, με βασικό μέτοχο το Δήμο Χανίων, εκτός από τη δημοτική λαχαναγορά και τη συμμετοχή στην ΑΕΣ Φαγεία Χανίων, κατέχει και λειτουργεί το μεγαλύτερο χώρο στάθμευσης, στην καρδιά της πόλης, που είναι προσβάσιμος από έναν μεγάλο αριθμό πολιτών που ζει και εργάζεται στην περιοχή, καθώς και όσων επισκέπτονται το κέντρο. Πρόκειται για ένα 7όροφο αυτόματο πάρκινγκ που φιλοξενεί 320 οχήματα, ενώ περιέχει 2 ηλεκτρικά σημεία φόρτισης και περιβάλλοντα χώρο. Με το πρόγραμμα Just Nature πρόκειται να υλοποιηθούν με συμμετοχικές διαδικασίες παρεμβάσεις φιλικές προς το περιβάλλον και απόλυτα συμβατές με αυτό, αλλάζοντας την όψη και το ευρύτερο περιβάλλον του σταθμού αυτοκινήτων Κίδων, όπως κάθετη κήπη, φυτεμένα επισκέψιμα δώματα και άλλα. Τα ωφέλη αυτών των παρεμβάσεων είναι πολλαπλά, με την άμεση πρόσβαση και επαφή των πολιτών με το πράσινο, τη βελτίωση των συνθήκων και της ποιότητας του αέρα, από την αδιαμφισβήτητα αισθητική αναβάθμιση της περιοχής. Είναι μια ευκαιρία για την πόλη και όλα τα εμπλεκόμενα μέρη να γίνουν μέρος αυτής της πράσινης μετάβασης, βασισμένης στις αρχές της κοινωνικής και περιβαλλοντικής δικαιοσύνης. Γίνεται μέρος μιας δίκαιης μετάβασης, όπου οι πολίτες συμμετέχουν στο σχεδιασμό και την υλοποίηση λύσεων που τους αφορούν. Ακολουθήστε το Just Nature στο site και στα social media.